Γεια σας! Παίζουμε GTA 5 online. Επιτέλους GTA 5 online. Συγγνώμη που δεν έβγαζα βίντεο. Επειδή ήθελα να βγω μερικά level στο GTA με 30 level. Παίζω με το φίλο μου τον Αγκούντο Κώστα, που έπαιζε και στο Call of Duty. Και τώρα κάνουμε ένα haste μαζί του. Με το Lamar που θέλουμε να κάνουμε μια ληστεία. Άμα δεν μας προλάβει αυτό το βίντεο να σας δείξουμε τη ληστεία, θα κάνω part 2. Τώρα μας έγινε τις κάμερες. Εγώ οδηγός πάντα και ο Κώστας hacker. Άμα θέλετε να μας βρείτε να παίζουμε μαζί GTA 5 online, να ψάξετε στο search στο PC3, να ψάξετε, ή Νίκος στα αγγλικά κεφαλαία, έτσι, Νίκος, Νεϊτά, και στα μικρά Agood, έτσι όπως το βλέπετε εδώ, Agood 04 Κώστας. Για να παίζουμε μαζί, να κάνουμε βίντεο, ό,τι θέλετε. Να ξέρετε όμως ότι εγώ δεν μιλάω, εσείς μπορείτε να μιλάτε. Πηγαίνουμε στη βάση να μπαίνουμε, να πάμε στους γυμνούς Ιταλιανείς, σε αυτούς με τη Harley, σε αυτούς που κάνουν αγώνες στους υπόνομους. Θα σας κάνω κι άλλο ένα βίντεο να πάω εγώ με τον φίλο μου τον Κώστα στις συμμορίες, να σας δείξω. Τώρα είμαστε με το μάξι του Λέστερ. Έχω ένα σπίτι, πολυκατοικία, είναι από πάνω, ακριβώς από πάνω, σχεδόν. Και έχω μια μηχανή και ένα μάξι. Ένα γρήγορο μάξι και μια γρήγορη μηχανή. Τώρα, αυτός ο Κοντοκώστας είναι πολύ καλός μου φίλος, με έχει βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτό το παιχνίδι. Μου έχει δώσει τα λεφτά για το σπίτι, για το αμάξι. Μου έχει πει σχεδόν τα πάντα για το GTA 5. Σχεδόν. Μερικά τα έχω δει από το YouTube. Αυτό δεν είναι το δικό μου αμάξι, είναι του Λέστερ, για να ξέρετε. Άμα το έχω ξαναπεί, συγγνώμη. Έτσι είμαστε εμείς, εγώ, αυτός και ο φίλος μου, έτσι. Δεν είμαι και πολύ ωραίος, αλλά εντάξει. Φοράμε τις στολές σχεδόν. Είναι ίδιες. Wow, shit. Sorry, I don't see. Ο φίλος μου είναι 93 level και εγώ είμαι 30. Το σκότωσε. We are the champion. Στο πρώτο βίντεο που GTA 5 πρώτη αποστολή, είχα πολύ άγχος. Αλλά τώρα όχι. Αλλά έχω πάρει τα περισσότερα views. 200 και κάτι. Θα τον αφήσω να οδηγήσει. Γιατί ξέρω ότι θέλει να οδηγήσει αυτό. Περιμένουμε τώρα το γέρο. Γενικά, εμένα μου αρέσει λίγο. Αυτός εδώ. Πάμε τώρα. Ωραία. Το σπίτι μου είναι εδώ. Όπα, άλλος φίλος μου τώρα. Θα σου στείλω μήνυμα. Έλα μωρί. Θα του πω κάνω heist.
κάνω heist. Συγγνώμη, φίλε. Mission. Χωράει ρε η μαλακία. Ωραία, δεν πειράζει. Don't worry about to be. Alright. Έλα μωρί, κολλάς ρε, κολλάς. Fucker. Ουια! Τώρα πάμε να πάρουμε το κούρμα. Δεν είχα καθόλου σφαίρες και μου έδωσε αυτός, ποιος άλλος. Εγώ είμαι πίσω για να ξέρετε. Έτσι πάμε έτσι. Σκόφω. Έτσι μ' αρέσω. Παπ. Ίδια ρούχα αλλά διαφορετικές μάσκες. Τρομερή ζέστη, μάκα. Όχι, ευχαριστώ. Πάρε τη δική μου. Κράνος. Το καινούριο μου κράνος αυτό. Είχα ένα άσπρο χάλια. Πάμε όλοι μαζί σε μια παραλία. Βάλε στον κόλλο λαρδί. Μάνα. Από εδώ. Αυτός ο μαλάκας από εδώ ήρθε. Ξέχασα να βάλω τη μάσκα. Αυτά είναι. Δεν έχω βάλει μάσκα, yeah. Δεν ξοδεύω σφαίρες από ούζι. Θα ανέβω με level σε αυτό, παιδιά. Έλα στο κουρούμα. Ξέχασα να βάλω μάσκα. Fuck you. Η μηχανιόλα μου. Go, fucker, yeah. Το πήρα. Θα παίξουμε και ένα deathmatch. Θα βγάλω πολλά βίντεο τώρα από εδώ και πέρα. Από εδώ και πέρα, παιδιά, θα είναι online GTA 5 μόνο. Συγγνώμη. Αλλά άμα θέλετε θα βγάζω και κανένα Call of Duty. Αλλά νομίζω ότι σας αρέσει πιο πολύ σε παιχνίδι το fuck GTA. Το κούρμα είναι λεξίσφαιρο, για άμα δεν το ξέρετε. Και είναι και γρήγορο να θυματώ. Το έχω ξεκλειδώσει, αλλά δεν έχω χρήμα. 500.000 κάνει αυτό. 500.018 νομίζω. Ναι. Γιατί νομίζω δεν θα κάνουμε... Δεν προλάβουμε να κάνουμε και το τέτοιο. Θα σας κάνω part 2. Οκ. Part 1, part 2. Να το δείτε. Να καλά θα είναι. Κοίτα, παιδιά, δεν πάνε καλά. Στρίβουνε, επίτηδες στρίβουνε. Στην μπάσταρδα.
Δεν βλέπω.